το θέλημα του Θεού και προσπαθεί πάντα με την βοήθεια του Θεού, με την δύναμη του διάρκεια του Θεού, να το αναζητήσει και να το εφαρμόσει στη ζωή του. Και όπου κάνει λάθη και ο Άγιος ή άνθρωπος και ο κάθε Άγιος δεν κάνει και λάθη. Αμέσως μετανιώνει με γρήγορο σόφρονα νομισμό αυτή ανήκουσα. Αυτό που κράτησε η δική μου καρδιά πατέρες σήμερα είναι ο τελευταίος λόγος που είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρος λόγος. Αφού μας παρουσιάζει το νόμο του Θεού σχεδόν αδύνατο για μας τους ανθρώπους να το πραγματοποιήσουμε. Και του λέει οι μαθητές του, μα αν εν έτσι Κύριε, κανένας δεν μπορεί να σωθεί. Να ζήσει δηλαδή αιώνια την ατελεύθερη ζωή του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ποιος μπορεί να σωθεί, εάν είσαι τόσο απαιτητικός από εμάς τους αδύναμους ανθρώπους. Και ακούσαμε από το στόμα του Χριστού μας αυτόν τον σπουδαίο λόγο που πολλές φορές το φέρνω μέσα μου. Όταν ειδικά χάνω το κουράγιο, τα αδύνατα παραθρώπεις, δυνατά παρά το Θεό εσύ. Ό,τι είναι αδύνατο στον άνθρωπο να εφαρμόσει, να πραγματοποιήσει από τα μεγάλα και εξαίσια της αγιότητας που θέλει ο Χριστός Θεός. Άμα ζητούμε του Χριστού μας, του Θεού μας, του Θεανθρώπου μας, του Τριαδικού Θεού μας, είναι δυνατόν να πραγματοποιηθούν. Έλεγε κανένας ποτέ ότι εδώ, στα χαλαμάντουρα, στα χαλάσματα της Κουριώτησσας, θα γεννόταν ποτέ μοναστήρι. Δίπλα από τα φυλάκια των Τούρκων, σε απόσταση αναπνοής από την κατεχόμενη Λεύκα. Και ότι εδώ θα έχει κάθε μέρα λειτουργία, ότι θα έρχεται κόσμος να παίρνει το σώμα και το αίμα του Χριστού, εις άφεση αμαρτιών και ζωή αιώνιων, ποιος το έλεγε αυτό το πράγμα. Και όμως ήταν θέλημα της Παναγίας η μαμά. Και μας το έδειξε η Παναγία. Παναγίας που γνώρισε. Χάρη της να μετακινηθεί από τη μια όχθη του ποταμού του Πλάριου στην άλλη όχθη, τα παιδό. Να ένα πράγμα αδύνατο πριν 25 χρόνια. Και όμως σήμερα έχει ορκιαστό. Ζούμε τη Θεία Λειτουργία σε αυτήν την ωραία ταπεινή μονή, δοξαστικά, ευχαριστιακά, μεγαλόπτα. Δόξα τω Θεώ. Έλεγε κανείς ότι ο Πάτερ Σεραφείμ θα γινόταν ποτέ μοναχός. Και να ξημεροβραδιάζει με τα τυπικά και με τις λειτουργίες. Και ο Θεός τα αδύνατα τα έκαμε δυνατά. Γιατί είδε πόθο. Μεγάλη υπόθεση ο πόθος. Πόθος είναι επιθυμία στο τετράγωνο. Διπλή και τριπλή δηλαδή. Γι' αυτό πατέρες μου και αδελφοί να μην πω λόγο. Να αυξήσουμε τις επιθυμίες μας τις καλές. Έχουμε και κακές επιθυμίες, όλοι μας. Η μέθοδος, τουλάχιστον, που απεκόμισα από τους Αγίους Πατέρες και Μητέρες που εγνώρισα, είναι να αυξάνουμε τους καλούς μας πόθους, να τους πολλαπλασιάζουμε. Θα μου πεις, δεν μπορώ. Αγαπώ τους πόθους μου, τους αγαπώνους. Ανθρώπινοι. Όμως, τα αδύνατα παρατρόπης, δυνατά παρά το Θεό, τι έλεγαν οι παππούδες μας. Έλα η δύναμη σου, Θεέ. Θα του πω, Θεέ μου, θέλω την αμαρτία, αλλά σε θέλω και σένα. Λίγο. Βοήθαμε να σε θέλω όλο και πιο πολύ, όλο και περισσότερο.
δεν κόσμου λόγος, δεν το αγιώ ευμενή, αυτό μου λέει. Θέλω να σε θέλω, Χριστέ μου, όλο και περισσότερο. Και όταν μου μιλάς έτσι με την καρδιά σου, μου έλεγε, θα αυξάνονται τα καλά, τα ωραία θέλω και θα λυπούν τα κακά. Άρα μόνο δια του Χριστού, μόνο δια του Τριανικού Θεού και τις πρεσβείες της Θεοτόκου, μπορούμε να μεταμορφωθούμε και τα αδύνατα να γίνουν δυνατά. Όταν στην εποχή μας βλέπουμε το δαιμονικό κακό της νέας τάξης πραγμάτων, καθημερινά να αυξάνεται σε διάντροπα και να μας δείχνει τα δόντια του και να μας απειλεί ότι θα μας καταπιεί, έχει δύναμη ο διάβολος και δεν έχει δύναμη ο δημιουργός του σύμπαντος κόσμου, να τον καλέσουμε στη ζωή μας, στην καρδιά μας, να αυξήσει τις επιθυμίες μας να γίνουν πόθη κατά Θεόν, κατά Χριστόν, εν πνεύμα του Αγίου. Αυτός είναι ο τρόπος, νομίζω. Μπορεί να υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Μην τα περιορίσουμε, λέει ο Πάτερ Χριστός. Σε έναν τρόπο όπως έμαθε ο Δεσπότης ο Νεόφυτος από κάποιους Αγίους. Πολλοί δρόμοι οδηγούν στον τρόπο. Αυτός είναι ο Κύριος. Λίγε ο φόρος. Έτσι. Αδύνατα παρά ανθρώπου, δυνατά παρά το Θεό εστί. Και μην ξεχνάτε, ο ίδιος Θεάνθρωπος Ιησούς τι είπε. Ζητείτε και βρίσετε. Ρούετε και ανοίγησετε. Να ζητάτε του Θεού, να χτυπάτε λέει την πόρτα του. Και μάλιστα μου έλεγε ο Άγιος Ιάκωβος, ο Ελευρίας του Χριστού μας, του αρέσει να του ζητούμε πράγματα μεγάλα. Που φαίνεται στους ανθρώπους αδύναμο να πραγματοποιηθούν. Και εκεί λέει, θα παρουσιάσει το θαύμα. Ξέρετε που λέει, θα το παρουσιάσει. Του αρέσει του Θεού η δόξα. Όχι η επίγεια δόξα η μάταιη που μας αρέσει η δόξα. Δόξα το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Σήμερα κάνουμε μία λειτουργία όπως αρέσει στο Χριστό. Γεμάτη δόξα. Τι σημαίνει δόξα, δεν σημαίνει άπομα. Θα το πω κυπριακά. Περηφάνεια και φιλοδοξία. Δόξα στην γλώσσα των Αγίων σημαίνει φως. Άκτιστο φως, το οποίο είναι γεμάτο πληροφορίες. Άρα, όσο περισσότερο δοξάζουμε Θεόν, τόσο περισσότερο φως έρχεται μέσα μας, τόσες περισσότερες άνωθεν πληροφορίες γεμίζουν την καρδία μας, άρα γίνομεθα Θεόγνωστοι. Περισσότερη γνώση του Θεού. Και έτσι γνωρίζουμε σιγά σιγά και τον ταλέπω τον εαυτό μας. Και όσον του ζητούμε με ταπείνωση, με πραότητα, με απλότητα, τόσο περισσότερο ανταποκρίνεται στα αιτήματά μας, στα τηλεφωνήματά μας. Εύχομαι αυτή την αίσθηση να αποκτήσουμε όλοι μας. Ότι τίποτε δεν είναι δυνατόν στον Τριαδικό Θεό μας και στην Παναγία του Δέσποινα, πρεσβεύει στην εφορία μας και στους Αγίους που μετέχουν της Τρισαγίου ενεργίας. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Εμείς όμως στις λειτουργίες μας, στα κομποσκήνια μας, στις προσευχές μας, στις γονικλησίες μας να ζητούμε και για τον εαυτό μας και για την πατρίδα μας και για τον κόσμο. Χαίρεται, χαίρεται, χαίρεται πολύ ο Χριστός. Όταν του λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέγξον ημάς και τον κόσμο σου. Έτσι αδελφοί μου να βοηθούμε. Σε αυτές τις ημέρες που πολλοί δεν χαρακτηρίζουμε πονηρές και είναι, αλλά είναι και ευκαιρίες. Μεγάλες ευκαιρίες που ήθελε να αφάπη μην
που έζησε τον τέταρτο αιώνα στην Αιγυπτιακή Μέρυπο, να φτάσει την εποχή την δική μου μας, να έχει τέτοιες ευκαιρίες, ομολογίας, πίστευε. Σε εμάς ήρθε αυτή η εποχή να την αξιοποιήσουμε. Μόνοι μας δεν μπορούμε. Αλλά με την δύναμη του Θεού τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά εστί. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός,